μακριά από την αποθάρρυνση. Εάν η αποθάρρυνση δεν πολεμηθεί, τη διαδέχεται η απογοήτευση. Εάν εκεί ο μοναχός αμελήσει και δεν φροντίσει και μείνει αποθαρρυνμένος και απογοητευμένος, μετά θα έρθει η απελπισία, η απόγνωση. Εάν και αυτή επικρατήσει, τότε αρχίζουν τα ψυχολογικά. Από εδώ είναι τα ψυχολογικά. Διότι με την απόγνωση εφθάρει ο πνευματικός κόσμος. Εφθάρει η λογική έννοια της προσωπικότητας του ανθρώπου. Και τότε πάμε στους ψυχολόγους να μας δώσουν χάπια για παρηγοριά. Η αιτία είναι τούτη. Γιατί αποθάρρυνσης? Δεχόμεθα να μας κάνει το δικηγόρο ο διάβολος? Εφόσον ξέρουμε καλά ότι καν μία ημέρα στην ζωή μου, ούτε αυτή δεν μπορούμε να μείνουμε αλάθαστοι. Διότι μετά την πτώση έχουμε πάθει διαστροφή, πατέρες. Δεν έχουμε την ικανότητα να σταθούμε ακίνητοι. Επιδρά πάνω μας το περιβάλλον, το εντός, το εκτός, το πέριξ. Και χάριν τούτου λοιπόν, κατά ανάγκη να σου το πω έτσι, κάνουμε λάθη. Τότε έρχεται ο διάβολος να κάνει τον δικηγόρο, ο αναμάρτητος, να μας πει ότι είμαστε εμείς αμαρτωλοί. Εκεί σας είπα πόσες φορές την ανδρεία να σηκώνεστε όρθιοι. Πρέπει κοντά πίσω. Φαίνεις αποθάρρυνση. Εγώ θα καταφύγω στον πατέρα μου τώρα και θα εξομολογηθώ. Ήρθε ο Υιός του Θεού του ζώντος εδώ να υιοθετήσει εμένα και να αφανίσει εσένα και εσύ μου κάνεις τον δικηγόρο. Έτσι να αποκρίνεστε στην αποθάρρυνση. Γιατί το θάρρος είναι η κινητήρια δύναμη. Είναι η ενέργεια. Όπως είναι το ρεύμα, όπως είναι τα καύσιμα. Γι' αυτό γιατί να χάσουμε την αποθάρρυνση? Κάναμε λάθος πράγματι. Αλλά υπάρχει αλάθαστη ζωή. Ύστερα γυρίζω στον Χριστό μας πολλές φορές εγώ και δικάζομαι μαζί του μέσα στις απογνώσεις μου. Και λέω, Πανάγαθε, τα εκατομμύρια των μετανοησάντων που όχι μόνο τους συγχώρησες, αλλά τους φόρεσες και το βραβείο του αγιασμού και είναι κύκλο από τον θρόνο σου, με την παλικαριά τους έγιναν. Δεν είναι με τη χάρη σου που έγιναν, Κύριε μου. Και εγώ είμαι ένας από αυτούς. Επιμένω, δεν θα πάψω να χτυπώ την πόρτα. Θα μου ανοίξεις. Εσύ είσαι η αλήθεια, είσαι η ζωή, είσαι η Ανάσταση. Έτσι θέλω να πολεμάτε, έτσι να μάχεστε. Έτσι είναι. Τα παραδείγματα. Δεν έχουμε παραδείγματα ότι άνθρωποι άσωτοι που έφτασαν στον πυθμένα της απολίας και γύρισαν πίσω και όχι μόνο ενίκησαν την αμαρτωλότητα, αλλά μπήκαν στον αγιασμό και ενώθηκαν μαζί με τους Αγίους και έγιναν ένα.